Η Ελλάδα κάνει ένα μεγάλο άλμα στην καθαρή ενέργεια. Η RWE και η ΔΕΗ έχουν φωτίσει 2 τεράστια ηλιακά έργα στην Κεντρική Μακεδονία, συνολικής ισχύως 567 ΜΒ. Αυτά τα πάρκα, που ονομάζονται Κωτήλη και Νέο Σιράκο, πρόκειται να ξεκινήσουν την κατασκευή αυτή την άνοιξη και να λειτουργήσουν μέχρι το 2027. Μόλις λειτουργήσουν, αυτά τα ηλιακά πάρκα θα παράγουν αρκετή ηλεκτρική ενέργεια για να τροφοδοτήσουν περισσότερα από 140.000 νοικοκυριά ετησίως. Αυτό είναι ένα τεράστιο βήμα προς τους στόχους της Ελλάδας για την πράσινη ενέργεια. Η επένδυση των 418 εκατομμυρίων ευρώ υποστηρίζεται από 155 εκατομμύρια ευρώ από το Ταμείο Ανάκαμψης και Ανθεκτικότητας της EDC, με τα υπόλοιπα να προέρχονται από τραπεζικά δάνεια και μετόχους. Είναι μέρος του σχεδίου Greece 2.0 για τη μεταμόρφωση του ενεργειακού τοπίου της χώρας. Αυτό δεν είναι το πρώτο τους ροντέο. Η RWE και η ΔΕΗ έχουν ήδη ενεργοποιήσει 5 ηλιακά πάρκα και κατασκευάζουν άλλα 4 συνολικής ισχύως 940 ΜΒ. Τα περισσότερα βρίσκονται στη Δυτική Μακεδονία, μετατρέποντας τα παλιά λιγνητορυχεία σε κόμβους καθαρής ενέργειας. Οι ηγέτες και των δύο εταιριών λένε ότι αυτή η συνεργασία είναι το κλειδί για την επιτάχυνση της ενεργειακής μετάβασης στην Ελλάδα. Όπως είπε ο Διευθύνων Σύμβουλος της ΔΕΗ, χτίζουμε ένα βιώσιμο μέλλον στην Κεντρική Μακεδονία.